Και λεύσεις. Κατάσκοπος. Ναι. Ναι. Χτίζω. Καβαλάριος. Έτοιμη. Ναι. Έτοιμος. Ναι. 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 Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Ασφαλώς. Ναι. Ναι. Κατάσκοπος. Κινούμε. Καβαλάριος. Χωρική. Βεβαίως. Χωρική έτοιμη. Κατάσκοπος. Χωρική. Έτοιμος. Ασφαλώς. Καβαλάριος. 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 Υπέβω. Ναι. Κατάσκοπος. Ναι. Ναι. Έτοιμος. Έτοιμη. Ασφαλώς. Και λεύσεις. Κατάσκοπος. Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Κατάσκοπος. Ναι. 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 Έτοιμος. Ναι. Πού. Πράτο. Καβαλάριος. Ασφαλώς. Έτοιμος. Ναι. Ναι. Καβαλάριος. Και λεύσεις. Βεβαίως. Κατάσκοπος. Υπέβω. Έτοιμος. Ασφαλώς. Κατάσκοπο. Κινούμε. Ναι. Υπέβω. Και λεύσεις. Καβαλάριος. Κινούμε. Έτοιμος. Καβαλάριος. Κινούμε. Κατάσκοπος. Έτοιμη. Ναι. Ναι. Πράτο. Ιστρό αρών. Βεβαίως. Καβαλάριος. Και λεύσεις. Έτοιμος. Κατάσκοπος. Ναι. Πού. Μεταλλεύω. Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Αναμένω. Κατάσκοπος. Κατάσκοπο. Ναι. Έτοιμη. Ναι. Κατάστρεψον. Καβαλάρι. Υπέβω. Έτοιμος. Ναι. Ασφαλώς. Ναι. Υπέβω. Τι. Έτοιμος. Ναι. Έτοιμος. Και λεύσεις. Καβαλάριος. Κατάσκοπος. Ναι. Ναι. Και λεύσεις. Κατάσκοπος. Έτοιμη. Και λεύσεις. Έτοιμη. Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Κινούμε. Ναι. Έτοιμη. Ασφαλώς. Καβαλάριος. Και λεύσεις. Ευτυχισμένος. Ναι, μεταλλεύω. Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Ναι. Η εργασία αναμένει. Τίνες διατάξεις.
Απειλούμεθα! Κατάσκοπος ούτω πράγμα. Τι πράγμα, καβαλάριο. Ναι, έτοιμο. Κινήθητε στρατιώτες. Προσοχή! Αποχώρησε. Έτοιμος να κινηθώ. Εργασία. Τούτο. Δώτε προσοχή. Εργασία. Τι πράγμα, σύλλες διατάξεις. Μάλιστα. Κατάσκοπο. Προσοχή! Βεβαίως. Τούτο πράγμα. Καβαλάριος έτοιμος. Εκελεύσεις έρχονται. Ναι, τούτο κτίζω. Εργασία. Καβάλα. Προσοχή! Η διαταγή σου. Εκτίστη καλά. Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Αποχωρήσατε όμως. Προσβαλόμεθα! Υπήρξε έτοιμοι! Διαταγή σου. Κινήθητε στρατιώτες. Εκκίνδυνε προς αυτούς. Δεχόμεθα τα βέλη! Κατάσκοποι έτοιμοι. Στρατιώτες. Δώτε προσοχή. Τι πράγμα θέλεις. Εντάξει! Τι πράγμα. Χωρική όδε. Προσοχή! Έτοιμος να κινηθώ. Δώτε προσοχή. Κινήθητε. Εργασία. Τούτο εργάζομαι. Προσοχή! Αποχώρησα. Τι πράγμα θέλεις. Δώτε προσοχή. Ναι, ευθύς. Προσοχή! Υπακούω. Έτοιμος. Εργασία. Ακονδιστής. Προσοχή! Τούτο πράτο. Τι πράγμα θέλεις. Ναι. Δώτε προσοχή. Καλά έπραξα. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Πάει. Εργασία. Ακονδιστής. Κινούμε. Δώτε προσοχή. Η εργασία αναμένει. Προσοχή! Δώτε προσοχή. Κινήθητε στρατιώτες. Ναι. Δώτε προσοχή. Αποχωρήσατε. Ακούσατε Στρατιώτες. προσεχώς. Κατάσκοπο. Προσοχή. Πράτο. Τι ναι. Πάντες έτοιμοι. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Δώτε προσοχή. Δώτε προσοχή. Αποχωρήσατε. Προσοχή! Δώτε προσοχή. Αποχωρήσατε. Προσοχή! Προσοχή! Ακούω. Τι είναι διατάξεις. Δώτε προσοχή. Καβαλάριο πέδο εκεί. Υπακούω. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Δώτε προσοχή. Υπακούω. Ναι. Δώτε προσοχή. Έτοιμος. Προσοχή! Έτοιμος να κινηθώ. Τι πράγμα θέλεις. Προσοχή! Κινήθητε, Ηνωμένο. Δώτε προσοχή. Εργασία. Τι είναι διατάξεις. Προσοχή! Δώτε προσοχή. Πάντες έτοιμοι. Προσβαλόμεθα! Αρχίζω να εργάζομαι. Τούτο βράδυ. Δυσκολεύομαι. Υπήρξε. Ακούω. Εντάξει. Κινήθητε στρατιώτες. Κατάσκοπος όδε. Να υπέξω. Ακοντιστές. Εκοντάρια. Μάλιστα. Δώτε προσοχή. Ακούω. Προσοχή. Καβαλάριος έτοιμος. Προσοχή. Ακούσατε. Κινήθητε στρατιώτες. Ανδρία ακοντιστές. Δώτε προσοχή. Η διαταγή σου. Δώτε προσοχή. Ακονδιστής. Εκελεύσεις έρχονται. Κατά το Εκελεύσεις ψεύδι. έρχονται. Ουχή. Συλλέγω. Υπήρξε έτοιμη. Ακούω. Προσοχή. Ευτυχισμένος. Εντάξει, εντάξει. Προσοχή. Υπήρξε έτοιμη. Εισβάλλε. Προσβαλόμεθα. Είπα. Εντάξει, υπήρξε έτοιμη. Τι είναι διατάξεις. Ταχύ. Πάντες έτοιμοι. Συλλέγω ξύλο. Τι θέλει. Δώτε προσοχή. Δώτε προσοχή. Τι είναι διατάξεις. Υπέβω εκεί. Αποχωρήσατε. Εντάξει. Τούτο πράτο. Κατάσκοπος. Προσοχή. Κινήθητε στρατό. Καβαλάριος έτοιμος. Ταύτα πράτο. Δώτε προσοχή. Ναι, βεβαίως. Προσοχή. Προσοχή.
Εργασία. Εσείς δώτε προσοχή. Καβαλάριος έτοιμος. Καβαλάριος έτοιμος. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Δώτε προσοχή. Εντάξει. Προσοχή! Αποχωρήσατε. Πάρη. Αρχίζω να Στρατιώτες. εργάζομαι. Πάντες έτοιμοι. Δώτε προσοχή. Αποχωρήσατε. Προσοχή! Υπακούω. Κινήθητε στρατιώτες. Υπήρξτε έτοιμοι. Τι πράγμα. Δώτε προσοχή. Ακούω. Αποχωρήσατε. Κινήθητε στρατιώτες. Ώρα της. Απειλούμεθα. Δώτε προσοχή. Δεχόμεθα τα βέλη. Προσοχή. Τούτο πράτο. Η εργασία αναμένει. Εργασία. Ναι. Τούτο κτίζω. Ναι. Πού το κτίζω. Τι πράγμα. Προσοχή. Έτοιμο. Εκελέ- Εκελεύσει σε ώρα να περιπατήσουμε. Δώτε προσοχή. Κινήθητε στρατιώτες. Κατά το ξέφνη. Ουχή. Προσοχή. Αποχωρήσατε. Εργασία. Αναφορώ. Πάντες έτοιμοι. Χωρικοί έτοιμοι. Τι πράγμα θέλει. Δώτε προσοχή. Ναι. Ακούω. Βεβαίως. Ίδια προσοχή. Υπακούω. Εντάξει. Αποχωρήσατε. Υπήρξε έτοιμοι. Ακούω. Υπήρξε έτοιμοι. Αποχωρήσατε. Εντάξει. Δεχόμεθα τα βέλη. Εργασία. Τι πράγμα. Πάντες έτοιμοι. Ναι. Υπήρξε έτοιμοι. Αποχωρήσατε. Υπήρξε έτοιμοι. Φώνευσον. Εντάξει. Μάστητε Ρωμαίοι. Υπακούω. Ευγενείς ημείς. Υπήρξε έτοιμοι. Τα κέλευσή μου περιπατήστε. Ώρα της δράσεως. Έλα. Ετοιμάστε. Η υποταγή βάρος ουδέν. Τι θέλει για τα... Ετοιμάστητε. σε κελεύσεις σου. Κινδυνεύομαι. Ναι, έτοιμος. Πάντες έτοιμοι. Έτοιμος. Εκελεύσεις έρχονται. Η εργασία. Ώρα της δράσεως. Εκελέξεις έρχονται. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Είναι σε κελεύσεις. Ώρα της δράσεως. Ευθύς. Εκελέξεις έρχονται. Εντάξει, εσείς γνωρίζετε τι έρχεται. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Ναι. Εντάξει, Ετοιμάστητε για το υπακούουσο. Ώρα της κατακέλευσή μου. εντάξει, μη ίσο. Ταύτα πράτο. Ναι. Αναχωρώ. Εκελέξεις έρχονται. Τούτο κτίζεται. Ώρα Καβαλάριος έτοιμος. δια το υπακούει. Εργασία. Η εργασία. Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομού. Ετοιμάστε. Δώτε προς... Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Εκτίς. Τι πράγμα θέλεις. Εργασία. Ναι. Εκτίστη καλά. Ώρα της υπον... Στείλε με να εργαζόμαι. Διαταγέ. Είναι σε κελεύσεις. Έτοιμο, μάλιστα. Η τιμή μου Την διαταγή σου υπακούω. Κατά το ξέφους σου. Για το υπακούινσο. Η υποταγή βάρος. Στρατιώτες, έτοιμοι στόχοι. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Πάντες έτοιμοι. Στρατιώτες, έτοιμοι. Ευγενείς υποχωρήσατε. Η διαταγή στρατιώτες. Υπείς έτοιμοι. Η υποταγή Πάντες, ως κελεύεις πραπάντες. ευγενείς υπείς έτοιμοι. Για το υπακούινσο. Ώρα της δράσεως. Εκελεύσεις έρχονται. Ώρα να περιπατήσουμε. Τι είναι σε κελεύσεις. Ετοιμάστε. Κατακέλευσή μου περιπατείτε. Ώρα Προσοχή. αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Εσείς, ώρα της αποχωρήσεως. Εκτίστη καλά. Πάρη. Μέλλον να ξυλεύσεις. Τι είναι σε κελεύσεις σου. Δώτε προς... Υπακούω. Τι πράγμα θέλεις. Δώτε προσοχή. Κινήθητε. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Ελέγξατε τα όπλα. Προσοχή. Αποχωρήσατε. Δώτε προσοχή. Κινήθητε στρατιώτες. Εργασία. Ευθύς. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Ευθύς. Προσοχή. Προσβαλόμεθα.
Η πίστη έτοιμη. Η αταγή σου. Πάντες έτοιμοι. Α, ναι. Εκελεύσεις έρχονται. Προσοχή. Εσείς γνωρίζετε τι έρχεται. Η πίστη έτοιμη. Τότε προσοχή. Εκτίστε καλά. Τότε προσοχή. Τούτο βράδυ. Ευγενής η πίστη. Κατακέλευσή μου περιπατείτε. Ευγενής η πίστη. Έτοιμη για το υπακούειν ζω. Η πίστη. Η υποταγή βάρος ουδέν. Έβρετε την Πίστη. άμυνα. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Καβαλάριο καβαλικέ. Εντάξει. Προσβάλλει η αταγή σου. Προσοχή. Υπήρξε έτοιμη. Ακούω. Εντάξει. Και εδώ κινήθητε. Αποχωρήσατε. Πάντες έτοιμοι. Τούτο κτίζω. Η εργασιακή έτοιμη. Τι πράγμα? Πάντες έτοιμοι. Πάντες έτοιμοι. Ακροβολούτη. Χτίζεται. Τούτο βράδυ. Εντάξει. Ακόμη τότε αποχωρήσατε. Ναι. Έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Αποχωρήσατε όμως. Αρχίζω να εργάζομαι. Η τιμή μου το υπακούει. Καλά έπραξα. Ώρα τη... Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Ευθύς. Ώρα της κατακέλευσήν μου περιπατείτε. Ελέγξατε τα όπλα. Περιπατείτε. Κατακέλευσήν μου περιπατείτε. Αποχωρήσατε. Διαδόμεθα υπό των πολεμίων. Πάντες ως και λέγεις πράτο. Καβαλάρα στα πράτο. Ευγενής η πίστη. Εσείς γνωρίζετε τι πράγμα θέλεις. Ναι. Ώρα της πράξεως. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Τότε ακούω. Ώρα της δράσης. Εντάξει. Καινούργιες για τα περιπατώ. Ναι. Έτοιμος. Ακοντιστές. Εσείς γνωρίζετε τι έρχεται. Ώρα της αποχωρήσεως. Πάλι. Εκελεύσεις έρχονται. Εκελεύσεις έρχονται. Ακροβολούση. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Καβαλάριος έτοιμος. Καταδοξέτωση. Ουτί. Ευγενής η πίστη. Έτοιμη. Εντάξει. Καινούργιες για μη είσαι ο πληρώνεις. Σύγμη. Βιαζόμεθα υπό των πολεμίων. Ακοντιστές. Ετοιμάστητε εις μάχη. Πάντες έτοιμοι. Στρατιώτες, στρατιώτες. Ο δρόμος είναι μεγάλος. Ακοντιστές. Στρατιώτες έτοιμοι. Η πίστη. Αποχωρήσατε. Επίσης, ακούω. Έτοιμος. Καβαλικέ. Στρατιώτες έτοιμοι. Στρατιώτες έτοιμοι. Ζούμε κουβέλες έτοιμοι. Οι ορισμοί παρακολουθούνται. Η πίστη. Έτοιμη. Εργασία. Πάντες έτοιμοι. Τούτο κτίζεται. Προσοχή. Ευγενής η πίστη. Ετοιμάσατε τα όπλα. Στρατιώτες έτοιμοι. Τότε προσοχηθείτε στρατιώτες. Ναι. Πάντες έτοιμοι. Καταδοξέτωση. Ουτί. Η πίστη. Πάντες στρατιώτες έτοιμοι εις μάχη. Προβαλλόμεθα. Μάλιστα. Ακόμη να προχωρήσει. Στρατιώτες, στρατιώτες, αποχωρούμε. Ευγενής η πίστη. Έτοιμη. Πάντες έτοιμοι. Νίκησα.